νέα μέρα έρχεται, το βλέπεις. Κάτι καλό θα σου συμβεί στα ξαφνικά. Τότε θα λες, μα κοίτα πως γυρνάει η τύχη. Και τη ζωή μας πως αλλάζει η ζαριά. Και τη ζωή μας πως αλλάζει η ζαριά. Φίλες και φίλοι, η νέα μας περιπέτεια ξεκινάει πού αλλού, στον Κάτω Αιγιάννη. Χαίρετε, γεια σας. Τι κάνετε, γεια σας. Μια χαρά. Το όνομά σας? Γιώργος Πολύδης. Κύριε Γιώργη, ψάχνουμε να βρούμε έναν άνθρωπο να μας πει κάποια πράγματα για το χωριό. Εσείς γνωρίζετε? Κάτι λίγα γνωρίζω και εγώ. Ωραία. Υπάρχουν και άνθρωποι που γνωρίζουν περισσότερα βέβαια, αλλά κάποια πράγματα γνωρίζω και εγώ. Ωραία. Παλιά το χωριό, από ό,τι λένε οι παππούδες που λέγανε, δεν ήταν στο χώρο που είναι τώρα. Ήταν σε ένα μέρος που λέγεται Βοδίτσα. Για Παρασκευή, ένα εξοκλήσι που έχουμε λίγο παρακάτω. Ακόμα εκείνο τον καιρό υπήρχε τουκοκρατία. Μάλιστα. Για κάποιους λόγους μεταφέρθηκε καταρχήν εδώ. Μετά από την εθελούσια ανταλλαγή πληθυσμών με την Βουλγαρία, γύρω στο 1920, ήρθαν Μάλιστα. και πολλοί άνθρωποι Έλληνες από την Ανατολική Ρωμυλία, οι οποίοι εγκατασταθήκαν σε ένα μέρος του χωριού. Γι' αυτό αυτή τη στιγμή το χωριό μας έχει, ας το πούμε, δύο συνοικίες. Έχει τους ντόπιους που ήταν οι παλιοί και έχει και τους ανθρώπους που ήρθαν πρόσφυγες από την Βουλγαρία. Φίλες και φίλοι, ο κύριος Γιώργης είναι μύστης και είναι και γνώστης. Τον κάνω μια άλλη ερώτηση. Πείτε μας μια σπάνια ιστορία που την ξέρετε μόνο εσείς. Την ξέρουν λίγοι, αλλά την γνωρίζετε. Όχι, θα πω κάτι το οποίο είναι γνωστό. Αλλά είναι γνωστό, δηλαδή το ξέρουν άνθρωποι. Ναι. Είχαμε την τύχη να έχουμε ανθρώπους οι οποίοι βοηθήσανε το χωριό και ακόμα και τώρα. Το πρόβλημα είναι ότι τα νέα παιδιά. Και τι έχουμε πρόβλημα? Πρέπει να τα λύσουν. Δεν πρέπει να μακάρι να λυθούν. Μας τα λύσει, ξέρω. Τα νέα παιδιά που μορφώνονται για να μπορέσουν να βρουν δουλειά πρέπει να πάνε σε κέντρα, Θεσσαλονίκη, Αθήνα, Κατερίνη κτλ. Αλλά είναι γεγονός λοιπόν ότι όσο μορφώνονται τα παιδιά και φεύγουν από τις αγροτικές δουλειές, πηγαίνουν σε μεγάλα κέντρα. Αυτό είναι ένα πρόβλημα όχι του Κάτω Αγιάννη Πιερίας, είναι ένα πρόβλημα όλων των χωριών της Ελλάδος. Μάλιστα. Γι' αυτό και θα πρέπει οι κρατούντες να βρουν τρόπο να κρατήσουν τα νέα παιδιά στα χωριά τους, ας πούμε. Αν τα δέσουνε μόνο. Όχι άμα τα δέσουνε, αν δώσουν ευκαιρίες επαγγελματικής αποκατάστασης. Θέλω να πω λοιπόν, κάποιος και προσκαλώ αν θέλετε και μέσω της εκπομπής. Δεν κάνει πανηγύρι, λέτε, θα κάνουμε, θα φάμε. Όποτε θέλετε. Αυτό θα φωνάξουμε τον πρόεδρο μας, τον Στέλιο το Λαζίδη, θα μας κάνει ένα ωραίο Δεν θα τον αφήσω να μου φύγει. Στέλιο, σε βλέπουμε, εδώ θα μας καλέσεις. Θα φάμε. Τέλεια. Μπράβο, ναι. Ελπίζω και προσκαλώ να έρθουν καινούρια άτομα στο χωριό μας. Γιατί αν δεν έρχονται και μένουν οι παλιοί και φεύγουν οι νέοι, τότε δυστυχώς το χωριό μας, όπως και άλλα χωριά ανά πάσα την Ελλάδα, θα έχουμε το ίδιο πρόβλημα. Παρακμάζει. Ναι. Καλά θα ήταν να προσελκύσουμε στο να έρθουν στο χωριό καινούρια ζευγάρια. Να αναζωογονηθεί και το σχολείο. Ερωτευμένα ζευγάρια, όχι ζευγάρια απλά. Ερωτευμένα και να τεκνοποιούν. Να τεκνοποιούν. Αυτό μ' άρεσε. Τελευταία κουβέντα να το κλείσουμε τώρα. Συμφωνούμε να το κλείσουμε. Να το κλείσουμε. Ωραία, λοιπόν, τι θα πούμε τώρα. Τελευταία κουβέντα, κλείνοντας ένα μήνυμα. Σας καλωσορίζουμε και πάλι να έρθετε, σας καλωσορίσουμε και επόμενη φορά να έρθετε στο χωριό μας και να τα ξαναπούμε. Χάρηκα πολύ, κύριε Γιώργη. Και να δούμε αν τίποτα από αυτά που είπαμε έπιασε τόπο. Θα πιάσει τόπο. Γιατί είμαστε σε ωραίο τόπο. Να είστε καλά, να είστε καλά. Γεια σας. Έλα, φλαράκι, τι έγινε? Καλά. Τι σε κάνουν εκεί οι μύχες, ρε? Τι έχεις και πινακίδα, 36-70? Ρε, εσύ πρόσεχε, εδώ πέρα γράφουνε, ρε. Δύσκολα, Προβλήματα. Όλο μιλάς. Με ζάλισες, άντε, γεια. Βάλε και ένα γκολ. Είμαστε ακόμη στον Κάτω Αιγιάννη και ήρθαμε εδώ πέρα σε μια κυρία η οποία έχει να μας πει πολλά πράγματα. Πάμε να μάθουμε. Τι κάνετε, γεια σας. Ήρθατε στο χωριό μου. Το όνομά σας? Γεωργίου Ελένη λέγομαι. Γεια σας, κυρία Γεωργία. Γεωργίου Ελένη. Γεωργίου Ελένη. Κυρία Ελένη, λοιπόν, μάθαμε ότι ξέρετε πολλά πράγματα για το χωριό. Είναι αλήθεια ότι αγαπάμε το χωριό. Αυτό είναι ωραίο. Και λόγω του ότι διετέλεσα πρόεδρο στο χωριό, γνωρίζω κάποια πράγματα. Και θέλω να τα μάθουμε αυτό εδώ πέρα, γι' αυτό το λόγο ήρθαμε. Ευχαρίστως, παιδιά. Λοιπόν, από πού να ξεκινήσουμε? Καταρχήν θα πρότεινα να καθίσουμε στο τραπέζι, να σας κάνω καφεδάκι. Και καφεδάκι. Και να τα πούμε άνετα και ωραία. Φύγαμε. Πάμε. Αχ, τι κάνετε? Πολύ καλά. Πώς πάνε τα πράγματα εδώ πέρα? Εγώ γενικά όπως παντού θα έλεγα έτσι και εδώ. Ήρεμα. Η διαφορά είναι ότι είναι πολύ ήρεμα. Είναι ότι απολαμβάνουμε εμείς τη φύση. Νιώθουμε ελευθερία. Κυρία Ελένη, σε μία προηγούμενη ζωή σας ίσως διαβάζετε παραμύθια. Έχετε μια φωνή τόσο ήρεμη
που θέλω να σας ακούω να λέτε παραμύθια. Ευχαριστώ πάρα πολύ, ευχαριστώ. Είναι ένα προνομιούχο χωριό ο Αγιάννης. Απέχει από την πόλη μόλις 5-6 λεπτά. Είναι κοντά. 7-8 χιλιόμετρα. Λοιπόν, έχουμε κοντά την Εθνική Οδό, έχουμε θάλασσα, Και θάλασσα. έχουμε τον μυθικό Όλυμπο, Και τον Όλυμπο και θάλασσα. ευλογία. Άμα. Τα πάντα. Νομίζω ότι δεν έχει να ζηλέψουμε κάτι. Είναι όμως τι έχετε να πείτε σε αυτούς που ζουν στην Αθήνα και σε άλλες πόλεις που δεν ξέρουν την Κατερίνη. Κάποιοι δεν την ξέρουν, το ξέρετε αυτό εδώ πέρα. Το γνωρίζετε. Οι άνθρωποι που ζουν στη μεγαλούπολη, π.χ. Αθήνα, Θεσσαλονίκη όχι τόσο όσο Αθήνα, Αθήνα, ναι. δεν γνωρίζουν πολλά πράγματα για το πώς ζούμε εμείς εδώ. Πώς ζείτε εσείς εδώ πέρα? Αυτό που είπα πριν, ελεύθερα. Φωνάζω τη γειτόνισσα, έλα να πιούμε καφέ. Δεν ενοχλούμε κανένα. Αυτό Δεν είναι μας απίστευτο. ενοχλεί κανείς. Αυτό είναι απίστευτο. Φωνάζω. Δεν έχουμε περιορισμούς Δεν έχετε, σε αυτό ωράρια για ηχορύπανση και τέτοιου είδους ενοχλήσεις. Κάποιος ο οποίος είναι επισκέπτης, τι μπορεί να βρει στο Κάτω Αγιάννη? Στο Κάτω Αγιάννη μπορεί να έρθει για φαγητό, όπου έχουμε δύο πάρα πολύ ωραίες ταβέρνες. Που πήγαμε πριν και τις είδαμε. Να περπατήσει μες στο χωριό και σημείο αναφοράς για μένα είναι το αμφιθέατρό μου. Το σημείο κατά τεθέν. Το σημείο κατά τεθέν. Λοιπόν, θεωρώ ότι το αμφιθέατρο του Κάτω Αγιάννη είναι από τα καλύτερα στο νομό. Να περάσουμε λίγο στα ιστορικά, στα παλαιά χρόνια. Γνωρίζετε ιστορικά. Εγώ επειδή δεν είμαι από εδώ, Πού είναι η καταγωγή, από πού είστε? εγώ είμαι από τη Βέρεια. Α, είστε από τη Βέρεια. Ναι, είμαι νύφιστα. Την πανέμορφη Βέρεια. Την Τα πανέμορφη. φιλιά. Φιλιά σε όλη τη Βέρεια. Η Βέρεια, πραγματικά, όσες φορές έχω πάει, πάντα είναι πεντακάθαρη. Αυτό που κάποτε σαν σύλλογος είχαμε αναθέσει σε μια αρχαιολόγο να βρει στοιχεία, δεν μας βοήθησε ιδιαίτερα, δεν βρήκε πολλά στοιχεία. Αυτό που θυμάμαι είναι ότι παλαιότερα ζούσαν γεωκτήμονες, είχαν και χωράφια και ζώα είχαν πολλά και σιγά σιγά άρχισαν να κατοικούν εδώ οι άνθρωποι, να συγκεντρώνονται, να κατοικούν εδώ. Ακτινίδια, όχι ακτινίδια. Ροδάκινα έμαθα ότι είχε παλιά. Αυτό είναι πολύ σημαντικό που θα σας πω. Στον Κάτω Αγιάννη έχουμε, βέβαια δεν είναι σε λειτουργία, Πάτε να αποκαλύψετε μυστικό τώρα. αντιχαλαζικό σύστημα. Τι είναι αυτό? Όταν τοποθετήθηκε αυτό το αντιχαλαζικό σύστημα, πανελλαδικά υπήρχαν 8 στο σύνολό τους. Ένα από τα 8 ήταν εδώ, στον Κάτω Απίστευτο. Αγιάννη. Τι σημαίνει η λέξη αντιχαλαζικό, αυτό δεν μπορώ να καταλάβω. Όταν ο καιρός καταλαβαίναμε ότι θα βρέξει καταρακτοδός, θα κάνει ζημιά στα φρούτα ή θα ρίξει χαλάζι κτλ. Βάζανε μπρος τα κανόνια, τα λέγαμε. Βασικά ρίχναν Εκεί θα ασεφιλίνη. ερχόμουν, στα κανόνια θα ερχόμουν. Γιατί εδώ πέρα γίνεται ένα έθιμο στον Κάτω Αγιάννη, το οποίο έθιμο είναι, δεν ξέρω τι είναι, που είχαν τα κανόνια και τα ρίχναν πάνω και αλλάζαν κάτι με τον καιρό. Τι Δεν αυτό? είναι έθιμο. Αυτό το αναφέρεστε στο σύστημα το αντιχαλαζικό. Δεν αφορά έθιμο αυτό το πράγμα. Και τι έστει αυτό εδώ πέρα? Είναι ένα σύστημα σε διάφορα μέρη που καλλιεργούνται τα οποροφόρα δέντρα και όταν ο καιρός επρόκειτο να χαλάσει, για να προλάβουν το χαλάζι, τα βάζαν σε λειτουργία και αυτά εξφενδονίζαν ασετιλίνη και... Μάλιστα. Ναι. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Επίσης έχουμε ένα εξοκλήσι της Αγίας Παρασκευής, όπου αναφέρονται πολλά περιστατικά με λύρες, με αρχαία, με διάφορα. Είπατε τη σωστή λέξη λύρες, τώρα εδώ πέρα θα έχουμε πάρα πολλές προβόλες. Η λέξη λύρες, δηλαδή ο κόσμος θέλει, του αρέσει η ανακάλυψη, του αρέσει δηλαδή αυτό εδώ πέρα το οποίο είναι το μυστήριο. Το μυστήριο αρέσει σε όλους. Και προπαντός οι λύρες. Που οι λύρες, ακούμε ιστορίες με λύρες και λέμε να ήμουν εγώ εκεί πέρα να τις ανακάλυπτα κι εγώ. Συζητιότανε ότι σε αυτό το εξοκλήσι προετών υπήρχαν κρυμμένοι θησαυροί. Και γιατί δεν το ξέρω εγώ, έπρεπε να με καλέσετε πιο νωρίς. Τι μήνυμα θα θέλατε να δώσετε τώρα εσείς, σαν πρώην πρόεδρος του χωριού ήσταν, στους νέους του χωριού εδώ πέρα και πώς θα θέλατε να βλέπετε το χωριό σας μετά από κάποιο καιρό? Το χωριό μετά από κάποιο καιρό θα ήθελα να το δω με περισσότερους κατοίκους. Με περισσότερη ζωή. Το μήνυμα που θα ήθελα να δώσω σε όλο τον κόσμο, όχι μόνο στους νέους, να αγαπήσουν τη φύση, τα χωριά, να γυρίσουν. Ο Αγιάννης προσφέρεται γιατί είμαστε σε απόσταση αναπνοής. Είναι κοντά, αυτό είναι αλήθεια. Δεν είναι δικαιολογία ότι δεν μένω στο χωριό, θέλω να μείνω στην πόλη, να τα έχω όλα κοντά. Μα ο Αγιάννης είναι 5-6 λεπτά. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, ναι. Ναι, για να πας στην πόλη. Αυτό, να αγαπήσουν τα χωριά, να τα δώσουν ζωή. Χάρηκα, κυρία Ελένη. Και εγώ πάρα πολύ. Μπορώ να σας φιλήσω? Βεβαίως. Χάρηκα πάρα πολύ. Κάναμε και φιλοσοφική κουβέντα και ενημερωτική κουβέντα και
κουβέντα που θα μείνει. Χαίρομαι πάρα πολύ. Χάρηκα πάρα πολύ. Είμαι στη διάθεση σας όποτε θέλετε. Τέλεια. Γιατί φίλες και φίλοι, η εκπομπή Ανακαλύπτοντας την Πιερία δεν έχει μόνο τρέξιμο, έχει και ξεκούραση, όπως και μια στιγμή τώρα που θα περιμένουμε το λικέρα από την φίλη μας, την κυρία Ελένη, να το πιούμε, να χαρούμε και να ξεκουραστούμε. Φτάνει τόσο δουλειά ρε φίλε, stop. Ανακάλυπτοντας την Πιερία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Καλώς ήρθατε. Και καλώς σας βρήκαμε. Να είστε Καλώς καλά, ήρθατε, παιδιά. με υγεία στο χωριό μας. και ευτυχία και δύναμη. Και δύναμη. Και δύναμη. Στην Και υγεία σας. αγάπη στη φύση. Αυτό, στην υγεία σας. Γεια. Φίλες και φίλοι, κοιτάξτε. Ρε παιδιά, κοιτάξτε τι ωραία θέα. Και ακούστε κάτι που θα σας πω τώρα που το έμαθα από την κυρία Ελένη. Πριν από πολλά χρόνια, εδώ στην Αγία Παρασκευή, κάτω από το βράχο του ιερού, βρέθηκαν αρχαία νομίσματα και αγάλματα, τα οποία τώρα διαφυλάσσονται στο Μουσείο Δίων. Πάμε να δούμε, μπας και βρούμε και τίποτα άλλο για να πάρουμε κι εμείς. Φίλες και φίλοι, λίρες μπορεί να μην βρήκαμε, αλλά τουλάχιστον έχουμε αυτή την πάρα πολύ ωραία θέα εδώ, στην Αγία Παρασκευή. Και εδώ ένα κεράκι για να είναι καλά όλος ο κόσμος. Φίλες και φίλοι, εσείς μείνετε μαζί μας, εμείς φεύγουμε από τον Κάτω Γιάννη και πάμε στη γιορτή Ακτινιδίου. Τα λέμε. Γεια σας! Τι κάνετε, γεια σας! Πώς σας λένε, το όνομά σας? Κατερίνα, Γεια σας κυρία Κατερίνα. Να ρωτήσουμε κάτι λίγο. τι ρωτήσεις παιδί μου? Πού είμαστε εδώ πέρα, είμαστε στη Νέα Έφεσο. Ναι, Η γιορτή Ακτινιδίου πού είναι εδώ πέρα? η γιορτή που γίνεται. Ναι, Από εκεί, την ψάχνουμε τόσο ώρα να τη βρούμε. από εκεί παιδί μου. Κοίταξε. Τι κάνετε, γεια σας. Πολύ καλά, Τι εσείς. κάνετε, το όνομά σας? Ηλίας Κύριε Τσακνάκης. Ηλία, πού έχουμε έρθει εδώ πέρα, τι έχουμε εδώ πέρα? Έχετε έρθει στην πρώτη γιορτή ακτινιδίου στη Νέα Έφεσο. Έχει διάφορα προϊόντα βάσει με το ακτινίδιο. Το Ακτινίδιο, μάλιστα. Μπορείτε να περάσετε μέσα. Είναι η πρώτη γιορτή που γίνεται εδώ από το. Α, είναι η πρώτη γιορτή. Ναι. Εμείς είμαστε εδώ με λουκουμάδες. Τι έχετε, λουκουμάδες? Λουκουμάδες Α, τσακνάκες. τι ωραία. Φυσικά. Μάλιστα. Και μέσα τώρα θα ξεκινήσουν κάποιες ομιλίες. Τώρα ξεκινάει αυτό? Ναι, ναι, ναι. Ωραία. Νωρίτερα είχε κάποια παιχνίδια για. Δεν τα προλάβαμε τα παιχνίδια. Εντάξει, ήταν για Δεν τους πειράζει. φίλους. Εντάξει, του χρόνου. Μαγειρεύουνε μέσα να πάρετε να φάτε και όλα. Ωραία, χάρηκα πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά, γεια, τα λέμε, γεια. Φίλες και φίλοι, πρώτη γιορτή Ακτινιδίου εδώ πέρα στον Όλυμπο. Πραγματικά. Και ακούμε τώρα τους βουλευτές εδώ πέρα να κάνουν ομιλία και να λένε τα πάντα. Δεν ξέρω, πραγματικά έχω εκπλαγεί. Πάμε να ρωτήσουμε τον κύριο εδώ πέρα. Τι κάνετε, γεια σας. Τι κάνουμε, τι έχουμε εδώ πέρα? Ακτινίδιο. Ναι. Ακτινίδια. Και είναι η πρώτη γιορτή εδώ πέρα. Ναι, πρώτη γιορτή. Τι δραστηριότητες γενικά έχουμε εδώ πέρα? Βλέπω τα παιδάκια παίζουν εδώ πέρα. Τώρα τα παιδάκια παίζουν, υπάρχουν δραστηριότητες, μαγειρέψανε Και μαγειρέψαν. και μαγειρέψανε. Το φάγετε το προλάβαμε δηλαδή. Όχι ακόμα. Τώρα θα το προλάβετε, τώρα υπάρχουν και άλλα Εδώ εδέσματα. πέρα τώρα τι έχουμε, ομιλία. Ομιλία για τον πρώτο που έχει φέρει το ακτινίδιο στην Έφεση. Ποιος είναι αυτός? Τσιλακόπουλος. Τσιλακόπουλος. Ναι. Α, να είναι καλός και ο Τσιλακόπουλος. Και δηλαδή σήμερα η γιορτή γίνεται γι' αυτό, να. Ναι, ναι. Είναι- Είναι αφιέρωμα σε αυτό. Είναι αφιέρωμα. Χάρηκα πολύ. Καλά κτηνίδια. Έγινε, ευχαριστώ. Γεια σας. Όλη συνέχεια να έχουμε την επόμενη χρονιά. Τι κάνουμε, γεια σου. Το όνομά σου. Κώστας. Έχεις πολύ θετικότητα. Έχεις πουλήσει καλά σήμερα. Και τι πουλάμε εδώ πέρα? Καλπά φαρσάνων. Καλπά φαρσάνων. Πρώτη ποιότητα από τύρο εδώ. Α, και να δω. Τύρο 100% παιδιά εδώ. Μάλιστα. Αυτό τι είναι, είναι με αμύγδαλο, τι είναι? Αμύγδαλα με πούτερο. Και εδώ πέρα, Πούτερο. και αυτό είναι ξεχωριστά. Το ίδιο, το ίδιο. Α, είναι το ίδιο. Το ίδιο εδώ. Αυτή τη δουλειά πότε την κάνεις? Τη δουλειά την κάνουμε από Από μωρό παιδί. το 2012. Από το 12. Το 12, ναι. Μα η δουλειά σου τι είναι, εσύ τι ειδικότητα έχεις? Είμαι ζαχαροπλάτσης και ασχολούμαι και με τη χαρά φαρσάνων. Μάλιστα. Ένα όνομα, μια ποιότητα. Ρέτσιος. Φίλε μου, Ρέτσιο, χάρηκα πολύ. Και σου εύχομαι να πουλάς, να τρώει ο κόσμος. Να μην μένεις τυχός. Γεια. Γεια σου. Γεια. Γεια σας, τι κάνετε,
Το όνομά σου ποιο είναι? Αγγέλη Αγλαία λέγομαι. Γεια σας, κυρία Αγλαία. Πολιτικός Σύλλογος Καρίτσας. Τι καλό έχουμε εδώ πέρα, πόσα φαγητά έχετε εδώ πέρα? Κάναμε διάφορες συνταγές με ακτινίδιο, αγριογούρνο με ακτινίδιο. Από τα χεράκια σας. Από τα χεράκια μελών του Συλλόγου Γονέων, του Συλλόγου του Διοικητικού Συμβουλίου του Πολιτιστικού Συλλόγου Καρίτσας. Τι ωραία. Ναι. Εδώ πέρα η γιορτή, τι ώρα ξεκίνησε εδώ πέρα? 4 η ώρα ήρθαμε. Και τελειώνει? 4. Όσο πάει. Όσο πάει. Όσο πάει. Δηλαδή και 2 μεζακατής θα πάει 2 μέρες. Ναι, ναι. Μάλιστα. Θα μας πεις και εσύ 2 λόγια. Έτσι. Πώς σε λένε? Του Πολιτιστικού μας Συλλόγου. Παναγιώτα. Είμαι ο Γιώργος, χάρηκα πολύ. Τι γίνεται εδώ πέρα? Τι ωραία πραγματάκια έχουμε. Συμμετάσχουμε να δούμε το ακτινίδιο πώς μπορεί να Αυτή είναι η πρώτη γιορτή ακτινιδίου. Ναι, έγινε η αρχή. Είναι η αρχή και αυτό κάθε χρόνο θα γίνεται. Θεού θέλοντος. Θεού θέλοντος. Θα γίνεται κάθε χρόνο. Εδώ πέρα τα φάγαν όλα εσύ. Πέρασαν αρκετός κόσμος, πέρασε βέβαια. Η ομιλία σταμάτησε. Τώρα δηλαδή τι θα κάνουμε άλλο εδώ πέρα? Θα διασκεδάσει ο κόσμος. Με χορό, με τι? Βλέπω ότι θα έχει κάτι προγράμματα με τα παιδάκια, κάποια τμήματα χορευτικά. Ναι. Ο κόσμος θα δοκιμάσει τα εδέσματα. Θα τα σπάσουμε σήμερα, θα τα πιούμε. Μακάρι. Χάρηκα πάρα πολύ. Κι εγώ. Καλή συνέχεια. Γεια. Τι κάνετε, γεια σας. Γεια σας. Τι τρώτε και το όνομά σας ποιο είναι? Μελώνη σας πιάσαμε. Παναγιώτα. Γεια Είναι από το Σύλλογο Ηράκλειτο. Από το Ηράκλειτο. Νέα Εφέσου. Εδώ για ποιο λόγο ήρθατε? Εδώ ήρθαμε να μαγειρέψουμε. Να μαγειρέψετε. Τι μαγειρέψετε? Μαγειρέψαμε, έκανα ρολό με ακτινίδιο, κοτόπουλο. Αυτό πρώτη φορά το ακούω. Να, όλα είναι κεκ με ακτινίδιο. Όλα με ακτινίδιο επειδή είναι η γιορτή σήμερα. Τάρτα με ακτινίδιο, μαρμελάδα. Α, είστε Μερακλού. Ναι, ναι. Α, τι ωραία. Χάρηκα πάρα πολύ. Να είστε καλά. Τι κάνετε, γεια σας. Τι θα επιλέξετε? Τόσο ώρα σας βλέπω εγώ. Τι σας αρέσει πιο πολύ? Τι θα επιλέξετε? Τι είναι αυτό? Καλβάς με ακτινίδιο. Καλβάς με ακτινίδιο. Γεια σας, τι κάνετε? Τι καλό έχουμε εδώ πέρα? Καλώς σας βρήκαμε. Το όνομά σας? Κατερίνα. Α, γεια σας, κυρία Κατερίνα. Μιλάτε με Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων. Τέλεια. Τι καλό έχουμε εδώ πέρα? Κρασιά έχουμε, βλέπω. Τι είναι αυτό, κρασί είναι? Είναι χυμός ακτινίδιο. Αυτό είναι το λικέρ το ακτινίδιο που είναι το σπιτικό που κάναμε εμείς. Όλες οι συνταγές έχουν ακτινίδιο. Μάλιστα. Ποια είναι η σπεσιαλιτέ, θα πεις ότι το πιο ωραίο εδώ πέρα? Λοιπόν, τα λουκούμια είναι χειροποίητα, είναι με κολλητός ακτινίδιο, είναι με την ποικιλία την κίτρινη που οριμάζουν τέλη Σεπτεμβρίου τα κόβουν και οριμάζουν πιο γρήγορα. Πείτε μας λίγο, τι έχετε εδώ πέρα, αυτό ακριβώς? Έχουμε χαλβάσει μυγδαλένιο το οποίο έχουμε βάλει μέσα από ξηραμένο ακτινίδιο. Οτία που έχουν μέσα πολτό ακτινίδιο. Αυτά εδώ πέρα? Ναι, ναι. Α, τι ωραία. Το λικέρ μας. Είναι ωραίο, σας άρεσε και εσάς? Μα και εγώ τόσο πρέπει να φάω και δεν τρώω. Πρέπει να φάω και εγώ κάτι. Γλυκό του κουταλιού. Θα πάρουμε. Δεν θα φύγουμε νηστικοί. Πάρα πολύ συγκεκριμένο. Γλυκό του κουταλιού. Και cheesecake με μαρμελάδα και φυσικά η σπεσιαλιτέ μας που είναι η μαρμελάδα. Καλή όρεξη, καλή όρεξη. Εγώ έχω κακή χολυστερίνη. Γιατί έτσι? Λόγω ηλικίας. Πρέπει να φάω κτηνίδια πολλά. Αυτό νομίζω βοηθάει, δεν βοηθάει? Αυτό λέω για. Τι θα φάτε εσείς? Σας έπιασα. Σας έπιασα. Όχι πολύ. Όχι πολύ. Η κυρά θα μαλώνει στο σπίτι. Έχουμε κάποια χρόνια. Ό,τι είναι η εμπειρία και τα χρόνια. Περάστε να φάτε, παρακαλώ, περάστε. Δεν θα μεταείστε με να φάω λίγο? Νηστικό θα μ' αφήσετε? Εντάξει, αφήστε. Συγγνώμη, να πιω λίγο λικέρ? Εδώ, ορίστε. Είναι με λικέρ και βότκα. Είναι υπέροχο. Ναι, άντε στην υγειά σας. Στην υγειά σας. Όπο, πρώτη γιορτή ακτινιδίου, κυρίες και κύριοι. Σουνάκια, έλα πιείτε. Μεγαλώσαμε και δεν πίνουμε. Όχι, αλλά... Τα ξεχάσαμε τα νιάτα που πίναμε. Να πιούνε... Γελάτε. Οι άλλοι, ας πούμε, που έρχονται εδώ. Εμείς το έχουμε το ακτινίδιο, το παράγουμε. Ναι. Α, είστε παραγωγός εσείς? Ναι. Οπότε να δοκιμάσουν και άλλοι. Να μην δοκιμάσουμε εμείς, αφού είστε παραγωγός. Είναι μια γιορτή που χαρά, έχουμε χαρά μόνο εδώ πέρα. Είναι χαρά που είμαστε εδώ. Το ακτινίδιο έχει πλέον γίνει για την Ελλάδα ολόκληρη, όχι μόνο για την Πιερία, το μεγαλύτερο εξαγωγικό προϊόν ίσως αυτή τη στιγμή. Στην Πιερία. Μετά το ελαιόλαδο, γιατί πιστεύω ότι το ελαιόλαδο είναι πάνω, ναι. Αλλά και το ακτινίδιο κατέχει μια θέση υψηλή πάνω στο εξαγωγικό προϊόντα τα οποία γίνονται από τη χώρα μας. Πού πάει, προς τα πού πάει? Σε όλες τις χώρες. Πώς όλες τις χώρες? Από Κίνα, όπου βρήκε πάει. Αμερική, Ευρώπη, παντού. Εντάξει, ωραία. Χάρηκα. Λοιπόν, καλά εμπόρια. Γεια σας, είστε καλά.
Γεια σας. Τι κάνετε, γεια σας. Το όνομά σας. Είστε καλά, Γεωργία? Καλά. Είστε κυρία Γεωργία. Τι καλό έχουμε εδώ πέρα, τι κάνετε εδώ Έχουμε πέρα? πολύ ωραία γλυκά. Γιατί φεύγεις εσύ? Λικεράκια. Θα μας πεις και εσύ. Καλά, γεια. Πείτε μας. Είναι όλα χειροποίητα, είναι χωρίς Να συντηρητικά. ακούς τη μαμά, βλέπεις παράδειγμα. Λοιπόν, πείτε μας τι έχετε. Εργαστήριο των πιερίδων. Αλήθεια. Βεβαίως. Πάνω στην ωραία ρητίνη. Σήμερα εδώ πέρα τι ακριβώς γίνεται? Εμείς είμαστε ξένοι, κάνουμε ταξιδιωτική εκπομπή και πρέπει να μάθουμε το τι εστί σήμερα η μέρα. Γίνεται μια εκδήλωση με το θέμα ακτινίδιο. Λοιπόν, πείτε μας. Λοιπόν, έχουμε γλυκό του κουταλιού, Ναι. ακτινίδιο. Γλυκό του κουταλιού. Λικεράκι, ακτινίδιο και μαρμελάδα, ακτινίδιο. Ό,τι πρέπει για να Είμαστε στο σηκώσουμε. θέμα. Τέλεια. Είμαστε στο θέμα. Και θα σας βάλω να δοκιμάσετε κιόλας. Για να δούμε. Κυρία Γεωργία, στην υγειά σας. Γεια σας, παιδιά. Ορίστε. Τσακ. Τον κύριο θα να δώσω. Να πιει. Α, όχι μαζί μου. Εγώ θέλω και μαζί. Α, καλά, εντάξει. Θείο. Ορίστε. Στην υγειά σας. Στην Να υγειά είστε σας. καλά. Α, είναι δυνατό, είναι δυνατό. Είναι λυκό. Αυτό πώς φτιάχνεται γενικά, κάνε από τη συνταγή. Αυτά είναι τα μυστικά, δεν τα λέμε. Είναι τα μυστικά. Βέβαια. Αλλά και τα μυστικά κάποτε μαθεύονται, να ξέρετε. Τα μάθει η κόρη μου. Εμάς κρύβεται, πού να τα μάθουμε. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Γεια σας. Και εγώ, γεια σας, γεια σας. Να είστε καλά. Γεια σας. Τι κάνετε, τι λέτε? Γεια σας. Καλά, εσύ. Τι κάνετε, το όνομά σας? Το όνομα. Τι το λέτε? Καρασκόρδας Ευάγγελος. Ο Καρασκόρδας Ευάγγελος. Ναι. Από τη Νέα Έφεσο. Ναι, από εδώ. Τι λέει, τι κάνετε? Καλά, δόξα τω Θεώ. Το χέρι θα μου σπάσετε. Όλα καλά. Έχετε δυνατό χέρι. Αγρότης είμαι εγώ, είμαι άιντε. Ναι. Έχω δύναμη. Με το τρίτο δουλεύω ακόμα. Δουλεύετε ακόμη. 80 χρονών και δουλεύω ακόμα. Το σπάσατε το χέρι. Το χέρι, Εντάξει. τα γράφεις. Τα γράφουμε όλα. Ωραία, μπράβο. Όλα στη ζωή καταγράφονται, να ξέρετε. Μπράβο, ναι. Εδώ πέρα τι είναι, είναι γιορτή. Γιορτή ακτινίδιων. Είμαι παραγωγός. Τι παραγωγός είστε? Ακτινίδια. Ακτινίδια. Ναι. Έχουμε 50 στρέμματα. 50 στρέμματα. Ναι, 50 στρέμματα. Μεγάλο παραγωγός. Μάλιστα. Εδώ οι φίλοι, τι λέγατε, κάτι λέγατε εδώ πέρα. Και αυτός έχει Εσείς, το όνομά σας, πώς λέγεστε? Και επίσης Νίκος. Είσαι ο κόρος. Το χέρι, θα μου δώσω το χέρι. Γεια σου, Λεβέλη. Τι κάνετε? Πολύ ωραία. Έχετε πολύ ευτυχία φαίνεται. Σας αγαπάει η γυναίκα σας. Είμαι ισόγαπρος γι' αυτό. Ισόγαπρος. Είναι ισόγαπρος. Εσείς? Και τον πάγω. Εσείς δεν μιλάτε πολύ. Τα πολλά λόγια είναι φτώχεια που λένε. Αυτός τρώει πολύ για το δεν μιλάει. Τρώει πολύ. Γιατί τρώτε πολύ? Εδώ έχει φάει, θα φάτε πείτε. Λοιπόν, για να σας αφήσω. Όλοι είστε παραγωγή. Χάρηκα. Είπες χαρήκαμε. Το χέρι κάτσε, μου σπάστε. Έλα ρε. Μικρός είμαι. Θα μάθω. Χάρηκα, γεια. Τι? Τώρα που μας ακούει ο Ελλάδα θα πληρώσουν συγχαρητήρια που είμαι ισόγαπρος. Να δώσουμε στον κόσμο να πούμε συγχαρητήρια που είναι ισόγραφος ο κύριος Νίκος. Ο κύριος Νίκος. Συγχαρητήρια. Ισόγαπρος και καψούρης στη γυναίκα. Και καψούρης. Λοιπόν, έτσι πως σας βρήκαμε, τις αφήνουμε. Ωραία. Γεια, τα λέμε. Γεια. Σας έπιασα. Τι κάνετε? Εδώ έχει πολύ ζέστη ρε εσύ. Κάντε λουκουμάδες εδώ. Ο καλύτερος λουκουμάς στην Έφεσο. Μάγειρας θα μας πεις δυο λόγια. Αλλά μη καώ, για πες μου τι γίνεται εδώ. Η συνταγή λέει ότι θα βάλουμε από πάνω δύο σιρόπι μαρμελάδα από ακτινίδιο αυτή τη φορά. Η συνταγή είναι μυστική. Δεν είναι μυστική. Σκαβουροπάτε. Όχι, δεν είναι μυστική καθόλου. Αντιθέτως, είναι μια παραδοσιακή συνταγή που θέλουμε. Μας αρέσει και ένα λουκουμαδάκι στο τέλος για γλυκό θα μας δώσει έτσι τη χαρά. Γίνεται με πολύ αγάπη. Εννοείται πάντα. Ωραία. Με έκαψες μάγειρα, με έκαψε ο μάγειρας, παιδιά, με έκαψε. Στο σχολείο μας δεν κοροϊδεύουμε, είμαστε ευγενικοί, βοηθάμε τους άλλους, λέμε την αλήθεια και προπαντός λέμε συγγνώμη. Από την πρώτη γιορτή ακτινιδίου εδώ στη Νέα Έφεσο και από τον Όλυμπο να μας κοιτάει, καλή συνέχεια. Απευθείας πήρα τηλέφωνο και θα έρθει ο πρόεδρος να μας πει τα μέρη. Αυτό και το κάνω έτσι. Πάμε. Φίλε μου, κοιτάξτε, τι ωραίο. Ναι, πάμε. Κάτω από το ιερό βράχο βρισκόταν αρχαία νομίσματα. Λάθος το είπα. Φίλες και φίλοι, λίρες μπορεί να μην βρήκαμε, αλλά τουλάχιστον απολαμβάνουμε εδώ πέρα την πανέμορφη θέα. Φίλες και φίλοι, λίρες μπορεί να μην βρήκαμε, αλλά τουλάχιστον Φίλες και φίλοι, λίρες μπορεί να μην βρήκαμε, αλλά τουλάχιστον. Μην κουνιές έτσι, ρε μ***. Ρε φίλε, εδώ πέρα να γύρισμα πάμε να κάνουμε φάμε τα μούτρα μας τώρα, άσε. Φίλες και φίλοι,